Καλώς ήρθατε στο podcast της Ομάδας Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Τρίτου Λυκείου Κέρκυρας. Συνειδητοποιώντας όλο και περισσότερο την παραβίαση των δικαιωμάτων σε διεθνές επίπεδο, εμείς απαντάμε με όλους τους δυνατούς τρόπους ότι έχουμε εμπιστοσύνη στη γνώση. Γιατί η γνώση θωρακίζει τον άνθρωπο ώστε να αναγνωρίσει και να σέβεται τα δικαιώματα όλων και να μπορεί να τα υπερασπιστεί όταν και όπου παραστεί ανάγκη. Γι' αυτό σήμερα, 3η 19 Νοεμβρίου 2024, βρισκόμαστε στο χώρο του Δημαρχείου, στο Μαράσλιο, όπου στεγάζεται η νομική υπηρεσία του Δήμου. Στόχος μας είναι να συνομιλήσουμε με την κυρία Ιωάννα Βέργη, δικηγόρο του Δήμου, και τον Αντιδήμαρχο, κύριο Χρήστο Σκούρτη, για το πολύ σημαντικό θέμα της προστασίας των δικαιωμάτων στο πλαίσιο του Δήμου. Υπάρχουν υπηρεσίες του Δήμου που μπορεί να αποταθεί ο πολίτης για τυχόν προβλήματα που αντιμετωπίζει? Φυσικά και υπάρχουν. Καταρχήν να σας ενημερώσω για το ότι οι δημοτικές αρχές είναι αρμόδιες να διευθύνουν και να ρυθμίζουν τις τοπικές υποθέσεις με στόχο την προστασία και τη συνεχή βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων. Γι' αυτό το λόγο έχουν θεσπιστεί και αρμοδιότητες τις οποίες έχουν οι δημοτικές αρχές. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες. Ενδεικτικά σας αναφέρω τις βασικότερες. Είναι οι τομείς της ανάπτυξης, του περιβάλλοντος, της ποιότητας ζωής, της απασχόλησης, της κοινωνικής προστασίας και της αλληλεγγύης, της παιδείας, πολιτισμού και αθλητισμού και της πολιτικής προστασίας. Επίσης έχουν αρμοδιότητες και κρατικού χαρακτήρα, δηλαδή τι εννοώ, μπορούν να εκδίδουν πράξεις που κανονικά εκδίδουν υπουργεία ή άλλοι φορείς. Δηλαδή ληξιαρχικές πράξεις, γέννησης, θανάτου, τηρούν δημοτολόγιο, ληξιαρχείο, χορηγούν άδειες λειτουργίας καταστημάτων ή άλλων επιχειρήσεων. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά, τις παραπάνω αρμοδιότητες, συστήνονται και οι αρμόδιες υπηρεσίες, οι υπηρεσιακές μονάδες του Δήμου που οφείλουν και αναλαμβάνουν την υποχρέωση να ασκήσουν αυτές τις αρμοδιότητες. Συνεπώς, οι πολίτες, εφόσον διαπιστώνουν, οι δημότες, εφόσον διαπιστώνουν ότι αντιμετωπίζουν κάποιο ζήτημα όσον αφορά είτε στην καθημερινότητά τους, είτε κάποιο διοικητικής φύσεως ζήτημα, απευθύνονται σε αυτές τις υπηρεσίες του Δήμου, τις αρμόδιες, και ζητούν τη διευθέτηση, την επίλυση των προβλημάτων τους. Οι υπηρεσίες, οι διοικητικές, είναι υποχρεωμένες να εξετάζουν τα πάσης φύσεως αιτήματα των δημοτών και μάλιστα έχουν και συγκεκριμένες προθεσμίες γι' αυτό. Για την απάντηση των αιτημάτων έχουν προθεσμία 50 ημερών και για τη χορήγηση κάποιων εγγράφων έχουν 20 ημέρες προθεσμία. Οι υπηρεσίες, συγκεκριμένα οι υπηρεσιακές μονάδες που σας προανέφερα του Δήμου και που έχουν αρμοδιότητα να επιλύουν ζητήματα είναι, για παράδειγμα, η Διεύθυνση Πολεοδομίας, η Διεύθυνση Παιδείας και Κοινωνικής Προστασίας, η Διεύθυνση Διοίκησης, η Διεύθυνση Οικονομικών, η Τεχνική Υπηρεσία. Σε αυτές λοιπόν τις υπηρεσίες ο πολίτης απευθύνεται για να επιλύσει τα ζητήματα που ανακύπτουν είτε στην καθημερινότητά του, όπως σας είπα, είτε εφόσον επιθυμεί να διεκπεραιώσει κάποια άλλου είδους διοικητική διαδικασία. Αφού απευθυνθούν οι πολίτες σε αυτές τις υπηρεσίες, ποια διαδικασία ακολουθείται? Κοιτάξτε, οι πολίτες μπορεί να απευθυνθούν είτε αυτοπροσώπως να υποβάλουν αιτήματα στις υπηρεσίες, να πάνε δηλαδή στα αρμόδια γραφεία, είτε μπορούν να αποστείλουν ηλεκτρονικά το αίτημά τους, είτε μπορούν να απευθυνθούν και τηλεφωνικά σε γραμμή εξυπηρέτησης που λειτουργεί στο Δήμο μας. Τηλεφωνική γραμμή εξυπηρέτησης του Δημότη. Οι υπηρεσίες, όπως σας προανέφερα, οφείλουν να εξετάσουν τα αιτήματα, οφείλουν να διευκολύνουν τον Δημότη για να τα καταθέσει, δηλαδή, τι εννοώ, να του χορηγήσουν σχετικά έντυπα, ανάλογα με το περιεχόμενο του αιτήματος, να το διευκολύνουν να τα συμπληρώσει, να τα πρωτοκολλήσουν και να τους χορηγήσουν και αντίγραφο και πρωτόκολλο από το αίτημά τους για να μπορεί ο πολίτης να παρακολουθεί τη διεκπεραίωσή του.
Υπάρχει ειδική πρόβλεψη για τα παιδιά, τις γυναίκες, τους ηλικιωμένους και τις ευπαθείς ομάδες? Υπάρχει ειδική πρόβλεψη, υπάρχει μάλιστα συγκεκριμένη διοικητική υπηρεσιακή μονάδα, είναι η Διεύθυνση Παιδείας Κοινωνικής Προστασίας του Δήμου, η οποία είναι αρμόδια να διαχειρίζεται ζητήματα που αφορούν στους ηλικιωμένους, στα παιδιά, στις ευπαθείς ομάδες, και νομίζω και ο κύριος Αντιδήμαρχος είναι και καθήλυνα αρμόδιος να σας δώσει και περαιτέρω διευκρινήσεις γι' αυτό. Λοιπόν, όντως, στο Δήμο έχουμε τη δυνατότητα να εξυπηρετήσουμε και να βοηθήσουμε σε προβλήματα που έχουν είτε οι γυναίκες, είτε τα παιδιά, είτε οι ηλικιωμένοι, γενικότερα δηλαδή οι ευπαθείς ομάδες και στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Υπάρχει καταρχήν το κέντρο κοινότητας. Το κέντρο κοινότητας, το οποίο βρίσκεται εδώ κοντά στο γυμναστήριο, είναι σαν να λέμε ένα front desk της υπηρεσίας μας, το οποίο ασχολείται κυρίως με τα επιδόματα τα οποία διάφορες ευπαθείς ομάδες μπορούν να έχουν. Είτε αυτοί είναι υπερήλικες, είτε είναι σωμετανάστες, είτε είναι πολύτεκνοι, είτε είναι έγκυες γυναίκες, υπάρχουν επιδόματα δηλαδή για τεκνοποιίες. Όλα αυτά ο πολίτης μπορεί να υπάρχουν διάφορα έντυπα τα οποία κυκλοφορούμε, αλλά τις πληροφορίες να τις πάρει εύκολα από το κέντρο κοινότητας, εάν μπορεί και δικαιούται να έχει κάποιο τέτοιο επίδομα. Αυτό είναι η μία κουβέντα. Στην Κέρκυρα λειτουργεί ξενώνας κακοποιημένων γυναικών, όπου μπορεί να εισαχθεί κάποια γυναίκα η οποία αισθάνεται ότι είχε υποστεί βία από ένα περιβάλλον είτε οικογενειακό είτε εξωγωμή, και επομένως υπάρχει δυνατότητα να της παρέχεται χώρος να μείνει, να διατρέφεται και να είναι μακριά από ένα άσχημο περιβάλλον μέχρι να επιληθούν τα θέματά της. Προφανώς υπάρχουν και άλλα θέματα με τα οποία ασχολείται οι υπηρεσίες πρόνοιας. Ας πούμε, το καλοκαίρι χρησιμοποιήσαμε αυτά τα λεγόμενα C-Track, που είναι ειδικά μηχανήματα για τα οποία μπαίνουν σε διάφορες παραλίες του Δήμου της Κεντρικής Κέρκυρας Διονύσων, με σκοπό να μπορούν οι ομάδες οι οποίες έχουν κινητικά προβλήματα να μπαίνουν από τις παραλίες στη θάλασσα, να μπαίνουν στη θάλασσα και επομένως να χρησιμοποιούν και αυτοί τις παραλίες όπως όλος ο πληθυσμός. Υπάρχουν και άλλες τέτοιες δράσεις οι οποίες γίνονται. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτά που αλήθεια λέμε, και αυτός θα ήταν ο καλύτερος τρόπος που μπορούσαμε να λειτουργήσουμε, επειδή έχει πολλές φορές διάφορες εμπλεκόμενες υπηρεσίες η μία με την άλλη, αυτό καθυστερεί λίγο παραπάνω τις περισσότερες φορές. Διότι ναι, μεν θες να απαντήσει ο Δήμος κάτι συγκεκριμένο, αλλά κάποια στιγμή εμπλέκεται η αρχαιολογία και μετά εμπλέκεται και ένα άλλο Υπουργείο, η αστυνομία. Και έτσι, αυτό ναι, μεν λέμε ότι θα είναι σε 20 μέρες, πολλές φορές αυτό λιγάκι καθυστερεί παραπάνω. Το σίγουρο είναι όμως ότι ο Δήμος, επειδή είναι και οι υπηρεσίες του, επειδή είναι κοντά στον πολίτη, προσπαθεί να λύσει τα προβλήματα του πολίτη. Μπορεί μερικές φορές να καθυστερούμε. Από την άλλη μεριά, πολλές φορές μπορεί να μην είναι δικιά μας αρμοδιότητα, αλλά θα κατευθύνουμε τον πολίτη εκεί που πρέπει να απευθυνθεί, ούτως ώστε να λύσει τα δικά του τα προβλήματα. Νομίζω ότι όλοι οι Δήμοι, και ιδιαίτερα και ο δικός μας ο Δήμος, είναι κοντά στον πολίτη και προσπαθούμε όσο πιο γρήγορα να επιλύσουμε τα προβλήματά του. Και αν μου επιτρέπετε να προσθέσω, στο πλαίσιο του εξυγχρονισμού της δράσης της κοινωνικής του Δήμου, ξέχασα να σας αναφέρω ότι υπάρχει και ηλεκτρονική πλατφόρμα για την ενημέρωση και την καταγραφή των προβλημάτων, CTON λέγεται. Μπορεί να κατεβεί και σε εφαρμογή στο κινητό, που ο κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί να αναφέρει, να καταγράψει και να παρακολουθήσει την εξέλιξη διαθέτησης του προβλήματος, του οποιοδήποτε προβλήματος. Η τηλεφωνική γραμμή είναι το 15601, πενταψήφιος αριθμός, και η ηλεκτρονική πλατφόρμα είναι το City On. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την νομική σύμβουλο κυρία Βέργη και τον αντιδήμαρχο κύριο Σκούρτη. Το podcast αυτό δημιουργήθηκε ως υπενθύμηση ότι έχουμε αμετάθετο και άσβεστο χρέος προς τον εαυτό μας και την κοινωνία μας να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματά μας, και θα συνεχίσουμε την προσπάθεια ενημέρωσης για τους τρόπους και τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας.
Το podcast δημιουργήθηκε από τις καθηγήτριες Μαρία Νιφαντή, Θεοδόρα Παπαδοπούλου και Ευτυχία Κούστα και τις μαθήτριες της Γ Λυκείου Αναστασία Παπαχρήστου και Ναυσικά Στέλλα, της Β Λυκείου Ελένα Σιμώνη Κούστα και Στεφανή Ρώση και της Α Λυκείου Αναστασία Ραβμόνδη και Ξένια Μοναστηριώτη.